Σιγάρε αγόρι μου, τι μας γεμίζεις χαρτούρα. Πάλι μπροστά μου αυτός ο Αποστολίδης. Άντε να γίνουν εκλογές. Δεν αντέχω άλλο. Πάω να βάλω τηλεόραση μπροστά μου. Ανοίγω ραδιόφωνο, πάλι μπροστά μου. Μας έχει γεμίσει αφίσες, φυλάδια, περίπτερα. Στον ύπνο μας θα τον βλέπουμε σε λίγο. Θα ήθελα να ξέρα όσα έχει χαλάσει για την καμπάνια του. Πάμε να πιούμε κάτι. Αχ, αγάπη μου, πολύ θα το ήθελα, αλλά δεν έχω χρόνο. Πρέπει να επιστρέψω σπίτι γιατί το παιδί έχει μαζέψει την παρέα του και δεν θέλω να ξέρω τι θα βρω. Το πιο πιθανό να το έχουν καταστρέψει. Απ' τη μία, ανυπομονώ να ανοίξουν τα σχολεία να ησυχάσουμε λιγάκι. Απ' την άλλη, όμως, και η φασαρία θα μας λείψει λίγο, Α, τώρα που είπα σχολεία, τι λαχτάρα ήταν αυτή πέρυσι. Τι εννοείς? Δεν θυμάσαι που έπεσαν σοβάδες από το ταβάνι. Ευτυχώς δεν υπήρχαν παιδιά μέσα εκείνη την ώρα. Μα τι λες τώρα? Πάω στοίχημα, ότι στο εξωτερικό. Θα μπορείς να δεις πότε έγινε η τελευταία συντήρηση ενός σχολείου. Αν είναι ασφαλές στο κάτω-κάτω, να στείλουμε τα παιδιά μας. Πεινάς. Θα σου έλεγα να πάμε να φάμε κάτι, αλλά δεν θέλω να την πατήσουμε πάλι. Θυμάσαι τι έγινε την τελευταία φορά που πήγαμε για σουβλάκια σε εκείνο το μαγαζί? Αν θυμάμαι, 2 μέρες κάναμε να συνέλθουμε. Παίζουνε κάτι φαγάδικα, τύπου fast food και κυριλαία εστιατόρια, που τα βλέπεις απ' έξω και σε εντυπωσιάζουν, φαίνονται όμορφα και καθαρά. Και μετά τρως και είσαι για νοσοκομείο. Πόσο τέλειο θα ήταν να μπαίνεις κάπου και να βλέπεις ποιοι έχουν φάει cancel από το υγειονομικό. Δικαιούσε να μάθεις. Οφείλουν να σου πούν.